Yeah. Για πες, πώς πάει? Ωραίο downhill μετά την πάμε. Και τώρα ήρθε η ώρα για ρεμπέτικα. Λοιπόν, είπα να ανοίξω κάμερα. Είμαστε με Κοσμά, Συθωνία, δεύτερο πόδι. Είπαμε να κάνουμε το γύρο από Νικήτη και πάμε Σάρτη και θα γυρίσουμε μετά από Νέο Μαρμαρά. Ανηφορίτσα εδώ πέρα και γάμο. Προπονησούλα δεν βγαίνει πολύ. 110 χιλιόμετρα με 1900 υψομετρικής. Ο κύριος είναι πίσω. Και γαμό ημέρα, λίγο αέρα, αλλά όλα κομπλέ. Ξεκούραστη. Μια μισή εβδομάδα off από το ποδήλατο ήμασταν, λόγω δουλειάς, αλλά επιστρέψαμε. Λοιπόν, ξανανοίξαμε. Ανηφορίτσα. Καταφτάνει από πίσω και το στροπελέκι μας. Κοσμάς, βάση Νικήτη. Όμορφο παιδί. Ψήλο ελεύθερο ανάλογα με τις ώρες του. Δεν του αρέσουν οι ανηφόρες. Εδώ δεν τα βρίσκουμε, είναι η αλήθεια. Και πλησιάζει. Βγάζει βίντεο, αλλά έτσι δεν έχουμε δει. Πώς θα γίνει? Τώρα αυτό πάει vlogάκι να ξέρεις. Λοιπόν, Κάνε άκρη, ρε. πώς θα γίνει, κύριοι, να τον πείσουμε να βαράει πεταλιά περισσότερο στην ανηφόρα? Τι είπα? Αυτό θα γίνει vlog, όπως είπαμε. Έχουμε λίγο ανηφορίτσα ακόμα, χαλαρά όμως τα πράγματα. Όπως βλέπετε, είναι πολύ chill η φάση. Πρέπει να ανεβάσουμε όμως λίγο το average και πρέπει να ανεβάσουμε και λίγο και τα watt. Οπότε, για πες. Να αρχίσω να ανεβάζω content, ποδηλατικά, vlogs κτλ. Θα γίνουμε ξεφτύλα. Ή ο Κοσμάς μπορεί να γίνει ξεφτύλα. Εγώ είμαι ξεφτυλισμένος, είμαι μικρός. Το ξέρουμε, φιλέ. Λοιπόν, μετά το δεύτερο πόδι πάμε και για τρίτο πόδι. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Τρίτο και καβλύτερο.
άλλος είναι κάπου πίσω. Είναι και γαμό, δεν φαίνεται ακόμα. Με το που βρούμε λίγο άνοιγμα θα βγάλουμε μερικές λήψεις. Mentira lo que da, mentira lo que hace, mentira lo que va. La mentira, mentira la mentira, mentira la verdad, mentira lo que cuece bajo la oscuridad. Γύρω στα 25 πρέπει να έχουμε ακόμα, με λίγα υψομετρικά. Χαλαρή βολτούλα με τον Κοσμά. Πρέπει να φάει παραπάνω. Έτσι λέω εγώ. Θα δείξει. Θα λέμε. Mentira la tristeza cuando empieza, mentira no se va, mentira, mentira. Mentira no se borra, mentira no se olvida, mentira, la mentira. Mentira cuando llega, mentira nunca se va. Mentira la mentira, mentira la verdad. Todo es mentira en este mundo, todo es mentira la verdad. Todo es mentira, yo me digo, todo es mentira, ¿por qué será? Todo es mentira en este mundo, todo es mentira la verdad. Todo es mentira, yo me digo, todo es mentira. Έχει πίσω και τα γλυκάκια του. Έχει βγάλει και το αντωνυμικό του. Άρχισε να ζεσταίνεται ο κύριος. Κοντοσούβλι γυρινό! Έξαλλος με το που άκουσε το κοντοσούβλι. Είδατε λίγο πως παίρνει γενικά φόρα όταν είναι το πρωί. Let's go, τα λέμε.